Χαίρετε και καλώς ήρθατε. Είμαι ο Μέσος Οδηγός και σήμερα θα δούμε μαζί το SUV της Suzuki με το μακροσκελές όνομα Sports X-Over 4 Seasons Smart Crossover ή απλά S-Cross. Η Suzuki έχει έναν ιδιαίτερο δεσμό με τη χώρα μας, καθώς έκανε στην Ελλάδα το ευρωπαϊκό ντεμπούτο της το μακρινό 1967. Από τότε κύλησε πολύ νερό στο αυλάκι και η Suzuki, που πάντα είχε μία έφεση στα εκτός δρόμου οχήματα, λέγεμε Vitara, Grand Vitara ή Jimny, τοποθέτησε το Smart Crossover της σφίνα ανάμεσα στα B και C SUV. Με μήκος 4 μέτρα και 30 εκατοστά, το S-Cross είναι μεγάλο για B SUV και αγγίζει οριακά τα C SUV και με αυτόν τον τρόπο κερδίζει τα πρώτα σε χώρους και προκαλεί τα δεύτερα με την τιμή και τον εξοπλισμό του. Αν προσθέσεις στην εξίσωση τα δύο υβριδικά συστήματα Mild and Strong και τη δυνατότητα τετρακίνησης που διαθέτει, πρακτικά το βρίσκεις μπροστά σου σε κάθε συγκριτικό τεστ των mainstream SUV της αγοράς. Εξωτερικά και ιδιαίτερα εμπρός, όπου κυριαρχεί το σχεδόν οριζόντιο καπό και η χρωμιωμένη λωρίδα που ενώνει νοητά τα φώτα, αλλά χωρίζει τη μάσκα σε δύο επίπεδα, αντιλαμβάνεσαι μία αγριάδα. Αν προσθέσεις και τα φουσκώματα στα άκρα του προφυλακτήρα, όπου φιλοξενούνται τα φλας και η προβολής ομίχλης, έχεις ένα δυναμικό σύνολο. Στο πίσω μέρος κυριαρχούν τα ευμεγέθη φωτιστικά σώματα με τα διαφανή καλύματα αλλά και το κάθετο τελείωμα που τονίζεται και από την διακριτική αεροτομή. Το χρώμιο δεν απουσιάζει ούτε από την πίσω όψη, όπου μία λωρίδα ενώνει τα φωτιστικά σώματα σε μία προσπάθεια ενιαίας σχεδιαστικής γλώσσας με το εμπρός μέρος. Στο πλάι τα πλαστικά φρύδια δίνουν τον εκτός δρόμου τόνο και εναρμονίζονται πλήρως τόσο με τις μπάρες οροφής όσο και με το πλαστικό τελείωμα του πίσω προφυλακτήρα. Στο χώρο αποσκευών θα βρεις 430 λίτρα για να βολέψεις τις αποσκευές σου σε μια αρκετά τετραγωνισμένη και χαμηλή διαμόρφωση που θα σε βολέψει τόσο κατά τη φόρτωση όσο και κατά την εκφόρτωση. Η είσοδος στην εμπρός αλλά και στην πίσω σειρά καθισμάτων γίνεται απρόσκοπτα, καθώς και το άνοιγμα των θυρών είναι ικανοποιητικό αλλά και το ύψος των καθισμάτων κατάλληλο. Στο εσωτερικό η εικόνα είναι όπως αρμόζει σε ένα Suzuki που συνειδητά δεν θέλει τον ρόλο των σιρήνων που θα σε προσελκύσουν με την όψη και την αφή των πλαστικών, αλλά αυτόν της πιστής Πινελόπης που θα σε συντροφεύσει υπάκουα με την καλή συναρμογή και το προσεγμένο φινίρισμα. Στο επάνω μέρος του ταμπλό τα πλαστικά είναι σκληρά, ενώ πιο χαμηλά, εκεί δηλαδή που συνήθως φτάνει το χέρι του οδηγού και του συνοδηγού, τα πλαστικά είναι πιο μαλακά. Λίγο απότομα μπήκα. Οι διακόπτες και τα χειριστήρια έχουν καλή και στιβαρή αίσθηση και σου δίνουν την εντύπωση ότι θα αντέξουν στην κακομεταχείριση. Άλλωστε έχουν να φανούν αντάξια της λαϊκής ρύσης «δεν σπάει, δεν χαλάει» που συνοδεύει τα προϊόντα της Suzuki. Τώρα μπήκα καλύτερα.
Η θέση του συνοδηγού έχει αρκετό χώρο για τα γόνατα και το κεφάλι και το ντουλαπάκι θα χωρέσει τα αναγκαία μικροπράγματα ενός ταξιδιού. Στην πίσω σειρά καθισμάτων που αναδιπλώνονται ασύμμετρα θα βολέψει κατά το δοκούν ογκώδη ή μακριά αντικείμενα. Ξέχασα να μπω μέσα. Ευχάριστη έκπληξη αποτελεί η φαρδιά έδρα των καθισμάτων αλλά και η ύπαρξη κεντρικού υποβραχιόνιου που βρίσκεις όλο και πιο σπάνια στις μεσαίες εκδόσεις αυτοκινήτων. Ο χώρος για γόνατα και κεφάλια είναι ok και τα υφάσματα ευχάριστα στην αφή, αν και λίγο μουντά. Για να ελέγξω τους διακόπτες στην πόρτα του οδηγού. Ωραία. Το χερούλι. Πολύ καλά. Πάμε στο συνοδηγό γρήγορα. Και εδώ εντάξει. Τέλεια. Στα κινητήρια σύνολα θα βρείτε είτε τον 1400 με τους 129 ύπους, το ήπιο υβριδικό σύστημα και το 6 χειροκίνητο κυβότιο ταχυτητών, είτε τον 1500 με τους 116 ύπους, το Strong Hybrid σύστημα και το αυτόματο κυβότιο, που και τα δύο απαλλάσσονται από τέλη κυκλοφορίας. Το παρόν δίνει και με τα δύο κινητήρια σύνολα το σύστημα τετρακίνησης All Grip της Suzuki που διαθέτει 4 επιλογές οδήγησης: Auto, Sport, Lock and Snow. Είμαι ο μέσος οδηγός και είδαμε μαζί εν συντομία το Suzuki S-Cross. Αν είστε σε αναζήτηση αυτοκινήτου, δείτε το, αγγίξτε το, οδηγήστε το. Εύχομαι να είστε πάντα καλά, εμείς συνεχίζουμε.